Κατερίνα, Νικολέτα. Γεια! Σήμερα θα κάνουμε την κλήρωση μαζί με τη Ρέινα. Ρέινα! Λοιπόν, πάμε για ακόμα μια Πέμπτη να ενοχλήσουμε το μάθημα του Αντρέα και της Ιωάννας. Θα κληρώσουμε 5 εισιτήρια δωρεάν πρόσκληση στο πάρτι μας αύριο. Berlin Promo Night. Κερδίζετε full pass και το φεστιβάλ του Βερολίνου. Και άλλη κλήρωση, έκπληξη. Έκπληξη! Πού θα γίνει το πάρτι? Στη Star Salsa, εννοείται. Ο Γιώργος, γεια σου Γιώργο. Πάμε. Εντάξει, μπορεί να σήμερα να κάνεις πάση. Περιμένω. Σ' άρεσε να τραβήξει ένα χαρτάκι? Τι κληρώνουμε? Το σκυλάκι? Το σκυλάκι. Τέσσερα χεράκια, θα τραβήξουμε 4 χεράκια. Κύριε. Εγώ είμαι κάτι. Και τα μόρι. Εγώ. Όχι, ο Γιάννης. Ο Γιάννης για να το κλείσετε, αλλά αυτό να το κλείσετε. Έχει suspense η κλήρωση, suspense. Τζορτζ Μονιώδης. Άρα, ξεκινάμε αντίστροφα. Τζορτζ Μονιώδης. Ωραία, πάμε να National. χειροκρότημα. Ποιος είναι αυτό το χειροκρότημα? Κοινία. Ευκαιρία για τον Πούλη. Ευκαιρία για τον Πούλη. Είναι καλά που λέτε. Νικολέτα Γένοβα. Πέτα Τσιομπανίδου. Όλοι αυτές και αυτές. Όλα. 1, 2, 3, 4. Οι 5 που κερδίσετε θα σας στείλουμε mail με τα στοιχεία και το κωδικό για το πάρτι. Γεια! Το σκυλάκι είναι η κλήρωση.